Χτισμένα επάνω στους λόφους Αλκάθους και Καρία, τα Μέγαρα είναι μια πόλη με σπουδαία ιστορική, θρησκευτική και πολιτιστική παράδοση. Ως γενέτρια του Βίζαντα, ιδρυτή του Βυζαντίου και πατρίδα σπουδαίων προσωπικότητων της αρχαιότητας, τα Μέγαρα έχουν να επιδείξουν σημαντική διαδρομή ανά τους αιώνες, γεγονός που μαρτυράται από τα σπουδαία μνημεία και προσκυνήματα. Στο παλιό δημαρχιακό Μέγαρο, που χτίστηκε το 19ο αιώνα, στεγάζεται σήμερα το Αρχαιολογικό Μουσείο Μεγάρων. Εκεί εκτίθενται ευρήματα που χρονολογούνται από τον 8ο αιώνα π.Χ. έως τον 2ο αιώνα μετά Χριστόν, ενώ στον προάβλο χώρο του εκτίθενται επιγραφές, βάθρα αγαλμάτων και αρχιτεκτονικά μέλη διαφόρων περιόδων. Χτισμένη στις αρχές του 5ου αιώνα π.Χ., ονομασμένη από τον τύραννο Θεαγέννη, η κρίνη του Θεαγένους έχει μήκος 21 μέτρα, πλάτος 13,69 μέτρα και αποτελεί ένα από τα σπουδαιότερα αρχαιολογικά μνημεία των Μεγάρων και σημαντικό έργο υδροδότησης κατά την αρχαιότητα. Το ιστορικό τείχος της Αγίας Τριάδας κατασκευάστηκε την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης και σήμερα αποτελεί το μοναδικό οχυρωματικό έργο της περίοδου που σώζεται σε όλο το μήκος του. Κάθε χρόνο στις 25 Μαΐου, οι πιστοί σειραίουν στην Ιερά Μονή του Αγίου Ιωάννη του Μακρινού στους πρόποδες των Γεραναίων Όρων για να τιμήσουν τη μνήμη του Αγίου Ιωάννη Προδρόμου. Στο λόφο του Αγίου Γεωργίου στην Πάχη δεσπόζει το ομώνυμο εκκλησάκι, η κατασκευή του οποίου έχει δανειστεί στοιχεία από την Αιγαιοπελαγίτικη αρχιτεκτονική. Το σπουδαιότερα έθιμα των Μεγάρων είναι ο χορός της Στράτας που αναβιώνει κάθε χρόνο την Τρίτη του Πάσχα. Σύμφωνα με το έθιμο, νεαρές γυναίκες ντυμένες με παραδοσιακές στολές χορεύουν τον παραδοσιακό χορό στην πλατεία που είναι χτισμένο το εκκλησάκι του Αγίου Ιωάννη.